επιθέσεις, ασχέτως αν υπήρξαν φάουλ ή όχι. Εδώ είναι η φάση του Σπανούλη. Χτυπάει καθαρό φάουλ και δεν το έδωσαν. Διπλό. Απίστευτη φάση και απίστευτη απόφαση από τους διαιτητές. Το πρώτο φάουλ έγινε στην επαφή ενώ ήταν στα βήματα ο Σλοβαίνος. Και η δεύτερη φάση είναι στο κατέβασμα του χεριού. Νεστέροβιτς δεν μπορεί να κλέψει ο Βασιλόπουλος. Μόντις. Λόρμπεκ στη γωνία. Ο Λάκοβιτς σουτάρει για 3 αμαρκάριστος. Ευστοχός ο Λάκοβιτς. Και φοβάμαι ότι μπορεί να είναι ο δίμιος της εθνικής μας ομάδας. 2,5 για το φινάλε. 61-49. Να δούμε, μπορεί να πατήσει η εθνική ομάδα. Μπορεί να βρει το στένος. Τσαρτσαρίς. Ζήσης. Περνάει από τον διάδρομο που του ανοίγουν οι Σλοβαίνοι. Ζήσης βγαίνει έξω. Ο Νεστέροβιτς πάνω του μπορεί να τον πάει στην τρίπλα. Είναι πιο γρήγορος. Και αυτό κάνει ο Ζήσης. Φάουλ. Έξυπνος παίκτης ο Ζήσης. Βολές έχουμε τώρα. 2 και 22. Οι δύο κακές δικές μας επιθέσεις και το τρίποντο του Λάκοβιτς έφεραν διαφορά στους 12 αντί για τους 5. Ο Ζήσης στις βολές. Ο Ζήσης που σήμερα έχει κινηθεί χαμηλά. Έχει μόλις το δίποντο που πέτυχε πριν από 1 λεπτό. Ζήσης. Είναι εύστοχος πάντα ο Ζήσης στις βολές. Έχει ζεστό χέρι και ψυχρό αίμα σε ό,τι έχει να κάνει με σουτ. Ζήσης ευστοχή 61-51, η διαφορά στους 10. 2 και 22 για το φινάλε. Κλέψιμο. Βασιλόπουλος παίρνει την μπάλα. Φάουλ αμυντικό στο Λάκοβιτς. Αυτή τη φορά οι διαιτητές δίνουν την μπάλα στην ελληνική ομάδα και είναι σειρά του Βασιλόπουλου να πάει στις βολές. Αν και φρονώ ότι έπρεπε να δώσει ο Βασιλόπουλος δεξιά στον Διαμαντίδη. Δεν πειράζει, κερδίσαμε το φάουλ. Καλά πήγε εκεί. Απλώς έπρεπε να κάνει γκολ φάουλ. Έπρεπε να τελειώσει με το lay-up. Καλά πήγε εκεί. Καλά πήγε εκεί. Θα μπορούσε απλά να βάλει και το καλάθι. Γιατί ο Λάκοβιτς ήταν εκτός ισορροπίας. Θα του έκανε το φάουλ. Γι' αυτό πήγε να κάνει φάουλ. Αλλά μπορούσε να την τελειώσει και με το lay-up. Ωραία για ένα έμεσο τρίποντο που θα έφερε τη διαφορά στους 7. Θεωρητικά όλα αυτά. Βασιλόπουλος στις βολές. 61-51, 2 και 16 για το φινάλε. Βασιλόπουλος. Ευστοχή 61-52. Η διαφορά και πάλι μονοψήφια. 2 και 16 το παιχνίδι. Πάει για χιτσκοκικό φινάλε. Η ελληνική ομάδα που βγάζει καλές άμυνες. Βασιλόπουλος. Ευστοχή 61-53. Διαφορά στους 8. 2 και 16 απομένουν και σκοπός είναι να τα χάσουν οι Σλοβαίνοι. Είναι μια ομάδα που δεν φημίζεται για την ψυχραιμία της σε κρίσιμες στιγμές. Εδώ double team Διαμαντίδης Παπαλουκάς πάνω στον Ντράγκιτς. Κλέβει ο Τσαρτσαρίς. Η ελληνική άμυνα δεν αφήνει τους Σλοβαίνους να περάσουν το κέντρο. Παπαλουκάς, Διαμαντίδης, ένα καλό σουτ θέλουμε. Βασιλόπουλος. Εναντίον όλων. Αστοχή, μαζεύει την μπάλα από τον Σμόντις. Και έχουμε το βελάκι τώρα. Να δούμε για ποιον είναι το βελάκι. Δεν έχουμε πια τζάμπολ. 61-53, 1 και 57 για τη λήξη. Η ελληνική ομάδα προσπαθεί. Να θυμίσω ότι πριν από 2 χρόνια στο Παρίσι, στον ημιτελικό με τη Γαλλία, ανατρέψαμε διαφορά 7 πόντων σε 40 δευτερόλεπτα. Εδώ βλέπετε τον Γιαγκόντικ που παρακολουθεί και αυτός το παιχνίδι. Το βελάκι δείχνει Ελλάδα. Για δεύτερη φορά είμαστε τυχεροί σήμερα. Η επαναφορά από τον Παπαλουκά. Παπαλουκάς. Από τα σκριν ποιος θα βγει. Βγαίνει ο Βασιλόπουλος. Σουτάρει από μακριά. Αστοχή. Έρχεται ο Διαμαντίδης από μηχανιστέως για μια ακόμη φορά. Αυτό το παιδί μαζεύει ψηλά την μπάλα. Το rebound. Σε μια πολύ κρίσιμη επίθεση. 61-53. Παπαλουκάς. Εναντίον του Νεστέροβιτς. Αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Έρχεται ο Τσαρτσαρίς. Ούτε τώρα το follow. Δεν μας θέλει σήμερα. Δεν μας θέλει. Λάκοβιτς τρέχει. Διαμαντίδης τον κόβει. Τάπα στα ίσια. Όχι. Και δεύτερο φάουλ στο Διαμαντίδη. Δεν το πιστεύω. Δεύτερη τάπα που δεν νομίζω ούτε αυτή να ήταν. Μία στον Νεστέροβιτς στο ξεκίνημα και μία στον Διαμαντίδη τώρα. Πρέπει να δούμε το replay. Τρίτο φάουλ ο Διαμαντίδης. Πήρε τα βήματα του Λάκοβιτς. Το ξέρει πολύ καλά. Για να δούμε εδώ. Παίρνει τα βήματα. Έχει απλώσει το δεξί χέρι ο Λάκοβιτς. Δεν είναι φάουλ. Όχι, έχει δίκιο για να διαμαρτύρεται και να χτυπιέται. Δεν ήταν φάουλ. Σε καμία περίπτωση. Πήρε τα βήματα του Λάκοβιτς. Είναι ένα κεφάλι πιο ψηλός. Κρίσιμες, λανθασμένες αποφάσεις των διαιτητών. Μετά από ένα κακό παιχνίδι της εθνικής ομάδας, αυτά. Τους δώσαμε το δικαίωμα. Αυτά. Λάκοβιτς αστοχή. Αυτά να μας έλειπαν. 61-53 ακόμη, 97 δευτερόλεπτα. Υπάρχει χρόνος. Βεβαίως και δείχνει η Σλοβενία ότι τα έχει χαμένα τα τελευταία 2 λεπτά. Λάκοβιτς ευστοχή 62-53. Στους 9. Στους 9. Έχουμε χάσει 3 κρίσιμες επιθέσεις. Πρέπει να πάμε σε γρήγορο σουτ. Αν δεν βρούμε τον μπάσκετ, τρίποντο. Όχι βιαστικό όμως. Παπαλουκάς. Σκρίνει τον Τσατσαρί. Παπαλουκάς εναντίον όλων. Αφήνει την μπάλα στο καλάθι και φάουλ. Το έμεσο τρίποντο είναι καλύτερο από το άμεσο που σήμερα έχουμε 3 στα 15. 1,5 λεπτό. 62-55. Η Ελλάδα δεν έχει μειώνει στους 7 και έχει και βολή. Time out σε λίγο πάλι μαζί.
Ελλαδάρα για ανατροπή. Για να δούμε. 1 και 32 για το φινάλε. Σλοβενία-Ελλάδα 62-55. Έχουμε και τη βολή. Έχουν γίνει και μεγαλύτερες ανατροπές. Όχι κατά ανάγκη από τη δική μας εθνική ομάδα. Τώρα η διαφορά είναι στους 7. Μην γυρίσουμε στο 86. Ρώση, Ιουγκοσλάβια. Με το λάθος του Ντίβατς εκεί. Ναι. 62-55. Ας βάλει τη βολή ο Θοδωρής και βλέπουμε 92 δευτερόλεπτα ακόμη. Είναι άστοχος Σμόντις. Έχουμε χάσει πολλές ευκαιρίες να ανατρέψουμε την κατάσταση. Έχουμε όμως κι άλλες. Λάκοβιτς, είναι ένα σκάκι πλέον το παιχνίδι. Λάκοβιτς γλιστράει, η μπάλα στον Ντράγκιτς. Ο Λάκοβιτς που εκβιάζει καταστάσεις. Βεβαίως. Τέλος πάντων. Λάκοβιτς, βγαίνει ο Παπαλουκάς, πολύ ωραία. Εναλλάσσονται οι δύο playmakers της ελληνικής ομάδας. Ντράγκιτς, Λάκοβιτς. Τελειώνει ο χρόνος. Τελειώνει ο χρόνος. Στα χέρια. Στα 67 δευτερόλεπτα, 62-55 στο μείον 7. Χρειαζόμαστε γρήγορο καλάθι. Ο Λάκοβιτς και η σλοβενική επίθεση έχουν χάσει το καθαρό μυαλό που είχαν σε όλο το παιχνίδι. Αναρωτιόμασταν, αν θυμάσαι, Ευαγγέλη, στην αρχή του αγώνα, πώς θα αντιδρούσε η Σλοβενία σε πίεση. Μας αργήσαμε να πιέσουμε, αλλά τέλος πάντων ακόμη έχουμε 67 δευτερόλεπτα. 62-55. Θέλουμε ένα γρήγορο καλάθι. Δίποντο ή τρίποντο. Διαμαντίδης. Αυτός θα κατεβάσει την μπάλα. Δεν ξέρω αν θα εκτελέσει κιόλας. Η δημιουργία πάντως ανήκει στο Διαμαντίδη. Τσαρτσαρής ψηλά για το πικ. Διαμαντίδης στον Τσαρτσαρή. Βασιλόπουλος από το high post. Η πάσα στο Διαμαντίδη. Βγάζει για ποιον? Παπαλουκάς διστάζει για 3. Μαρκαρισμένος για 3. Μέσα! 62-58 η ελληνική ομάδα μειώνει στους 4. 47 δευτερόλεπτα και είναι ζωντανή η ελληνική ομάδα. Σμόντις θέλει προσοχή. Κλέψει τον Παπαλουκά. Παπαλουκάς κατεβάζει την μπάλα. Είναι μεγάλος παίκτης και το αποδεικνύει. Έξω Ζήσης. 4 υπό της διαφοράς. Η ελληνική ομάδα θέλει προσοχή. Ζήσης για 3. Μέσα! 62-61. Η ελληνική ομάδα στον ένα πόντο. 30 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Καλή άμυνα! 62-61. Ένας πόντος. Ένας πόντος για την ελληνική ομάδα. Ήταν πίσω με 15. Και τώρα είναι στον έναν. Μια επική ανατροπή. Φάουλ! Πρέπει να κάνουμε φάουλ! Λόρμπεκ για 3. Αστοχή, τρέχει και μαζεύει την μπάλα. Όχι, δεν φάουλ εκεί. Δικιά μας είναι η μπάλα. 14 δευτερόλεπτα. Κανονικά όμως η λογική λέει ότι έπρεπε να κάνουμε φάουλ νωρίτερα. Παίξαμε κορώνα γράμματα την πρόκριση στην τετράδα. Αστόχησαν στο τρίποντο, αλλά έχουμε, Δημήτρη, 14 δευτερόλεπτα. Ας κρατήσουμε. Και πάμε σε time out γρήγορα. Όχι, ας το κρατήσουμε. Γιατί να πάμε αν μπορούμε, να το κρατήσουμε. Θα το κρατήσουμε γιατί υπάρχει μεγάλο ρίσκο να χάσουμε έστω ένα δευτερόλεπτο. Θα μείνουμε εδώ. 62-61, 14 δευτερόλεπτα. Όλο το παιχνίδι μας πήγαινε ανάποδα. Τίποτα δεν μπορούσε να λειτουργήσει υπέρ μας. Οι διαιτητές στο κρίσιμο σημείο μας αδίκησαν, αλλά ίσως εδώ να είναι η θεία δίκη. Δεν κάναμε φάουλ για να τους στείλουμε στη γραμμή. Σε άλλες περιπτώσεις κρατάμε την τύχη στα χέρια μας. Αστόχησαν στο τρίποντο και τώρα ό,τι σχεδιάσει ο Παναγιώτης Γιαννάκης. Μια επίθεση ακόμη 14 δευτερολέπτων. Εσύ τι θα κάνεις, θα ζητούσες φάουλ εδώ? Λοιπόν, αν ήσουν ο Σλοβαίνος. Λοιπόν, να δούμε τα σενάρια λοιπόν. Να ηρεμήσουμε κι εμείς, να ηρεμήσει και ο κόσμος. Νομίζω ότι μπορούμε όλοι μας να μεταφέρουμε θετική ενέργεια στους παίκτες. Να πούμε ένα μπράβο στα παιδιά. Ναι. Γυρίζουν παιχνίδι 16 πόντων από το 58-42. Σε 5 λεπτά μέσα. Σε 5 λεπτά. Ένα μεγάλο μπράβο στα παιδιά, συγκλονιστικός Βασιλόπουλος. Να πούμε γρήγορα τα σενάρια, Ήρθε από τον πάγκο και έβγαλε τρομερή ενέργεια. Λοιπόν, σενάρια. Τι έχουμε? Εμείς θέλουμε ένα πόντο για να ισοφαρίσουμε το μάτι. Και 2 για να κερδίσουμε. Και 2 για να κερδίσουμε. Τι θα κάνουν οι Σλοβαίνοι, έχει σημασία. Εγώ νομίζω θα μας αφήσουν να πάμε σε επίθεση. Για να δούμε. Γιατί το λέω αυτό? Παίρνεις εσύ την ευθύνη όταν το αντέχεις. Νομίζω δεν το αντέχουνε. Πάμε να δούμε λοιπόν. 62-61 η Ελλάδα μπροστά. 13 και 8. 13 δευτερόλεπτα και 85 εκατοστά η επαναφορά από Διαμαντίδη. Διαμαντίδης Βασιλόπουλος, καταπληκτική εμφάνιση. Ζήσης, όριμος παραποτέ. Τσαρτσαρής, Παπαλουκάς, φοβερός και τρομερός στα τελευταία 7 λεπτά. Διαμαντίδης στα σίγουρα χέρια του Παπαλουκά. Παπαλουκάς με αντίπαλο τον Ντόμεν Λόρμπεκ. 9 δευτερόλεπτα Παπαλουκάς εναντίον όλων. Ευστοχή! Η Ελλάδα μπροστά με 63-62. Αγγίζει την νίκη. Υπάρχει time out. Και τώρα τι κάνουμε? Τώρα τι κάνουμε, όπως σου είπα πριν. Πάμε γρήγορα σε διαφημίσεις. Πάμε γρήγορα. Έχουν επαναφορά από το κέντρο, θα κάνουμε φάουλ. Νομίζω πως όχι, φίλες και φίλοι. Λάκοβιτς, 5 δευτερόλεπτα, 4-3, Λάκοβιτς με αντίπαλο του Τσαρτσαρή, σουτάρει για 3, Λάκοβιτς σουτάρει, αστοχή! Η Ελλάδα είναι στους ημιτελικούς, η Ελλάδα τα κατάφερε, η Ελλάδα